σας έχω κάνει. Μουσακά σας έχω κάνει. Το φαγητό που μας έκανε διάσημους σε όλο τον κόσμο. Σήκω, χόρεψε σιρτάκι, φάε πρώτα μουσακά. Κάνω τον κιμά, κρεμμυδάκι, σκόρδο κτλ. Θα σας τα γράψω από κάτω. Αυτή την ντομάτα την κάνει η θεία μου στην Κοζάνη. Μέσα στο κιμά θα βάλω κολοκυθάκια και καροτάκια. Τα έχω κρυμμένα για να τα τρώνε τα παιδιά χωρίς να ξέρουν ότι τρώνε λαχανικά. Στρώνει η κατάσταση, οι πατατούλες είναι έτοιμες, οι μελιτζάνες είναι έτοιμες. Βάζουμε και χεράκι γιατί η καλή νοικοκυρά βάζει χέρι. Έτσι θα κάνει η μάνα μου, χωρίς γάντια, αλλά με πολύ αγάπη. Βάζουμε και τη στρώση του κιμά. Όλα για τον Κώστα. Θα βάλω πατατούλες. Ετοιμάζουμε την μπεσαμέλ. Έχω ρίξει βούτυρο, λίγο ελαιόλαδο. Θα ρίξω και αλάτι και μοσχοκάριδο. Και στο τέλος 2 κρόκους αυγών. Ανακατεύουμε πολύ γρήγορα για να μην σβολιάσει. Αχ, Κώστα μου φύγε το χέρι! Μια στρώση μπεσαμέλ και φύγαμε για ψήσιμο. Μπορεί να μας πήρε το βράδυ, αλλά έτοιμος ο μουσακάς.